Γεια σας παιδιά, ξανά πάλι εδώ μαζί. Άλλο ένα βίντεο θα ετοιμάσουμε μάλλον για εσάς. Θα βάψουμε σήμερα λοιπόν αυτόν εδώ το προφυλακτήρα. Αλλά με τι θα τον βάψουμε? Για κοιτάξτε. Με αυτό εδώ, Αουαρίκτα 892 Παύλα 2, 1,3 το μπεκ, ένα οικονομικό πιστόλι ό,τι αφορά την αγορά του και στην κατανάλωση του υλικού. Θα το δούμε λοιπόν τώρα εδώ στο προφυλακτήρα, το οποίο θα ρίξουμε τώρα το χρώμα και μετά θα ρίξουμε βερνίκι με το ίδιο πιστολάκι. Για να δούμε λοιπόν τι θα κάνουμε. Τελειώσαμε με το χρώμα παιδιά. Η κατανάλωση του υλικού παιδιά είναι απίστευτη. Το πιστόλι δεν παλεύεται. Ρίξαμε 2 χέρια και φάγαμε 150 γραμμάρια. Φανταστείτε λοιπόν για τι κατανάλωση να μιλάμε. Είναι πολύ οικονομικό στην κατανάλωση. Κοιτάξτε. Έχει καλύψει πλήρως λοιπόν με το χρώμα. Θα πάμε τώρα να ρίξουμε λοιπόν το βερνίκι μας. Έχουμε φτιάξει 200 γραμμάρια. Θα ρίξουμε λοιπόν 2 χέρια να δούμε λοιπόν αν θα μας φτάσουν λοιπόν τα 200 γραμμάρια. Αν θα μας φτάσουν, λογικό είναι ότι θα φτιάξουμε κι άλλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε.
έχουν μείνει μέσα, ξέρω εγώ, 50 γραμμάρια, 60, 70, δεν ξέρω. Θα τα ρίξω, θα το ρισκάρω να δω τι γίνεται. Πάντως για πρώτο χέρι είναι μια χαρά. Αναμονή λοιπόν για το δεύτερο. Πάμε για δεύτερο λοιπόν, να δούμε τι θα καταφέρουμε. Παιδιά, έφτασε. Έχει μείνει και πολύ λίγο. Για να δούμε. Αυτό εδώ έχει μείνει. Απίστευτο. Μια χαρά. Τέλος. Κοιτάξτε. Λοιπόν, αποτελέσματα. Το πιστόλι είναι μια χαρά. Ό,τι αφορά την αγορά του είναι πάρα πολύ οικονομικό. Για ερασιτέχνες, για επαγγελματίες, για παιδιά, για ενήλικους, για μεσήλικες, για ό,τι θέλετε. Λοιπόν, είναι για να βάφετε τέτοιες δουλειές. Δηλαδή ένα προφυλακτήρα, ένα φτερό και ένα προφυλακτήρα. Εντάξει. Θέλετε να βάφετε και γενικό, βάφετε και γενικό. Εντάξει, δεν είναι κακό. Λοιπόν, ό,τι αφορά την κατανάλωση του υλικού είναι πάρα πολύ οικονομικό. Λοιπόν, χρειάζεται τις ρυθμίσεις του και αυτό, όπως και όλα τα πιστόλια. Ο κατασκευαστής το δίνει ότι βάφει με πίεση από 1,5 μπαρ μέχρι 2,5. Εγώ το είχα 2. Δεν το είχα στο 1,5, δεν το είχα βέβαια και στο 2,5. Γιατί ήταν πολύ. Στο 1,5 λίγο. Στη μέση. Άνοιγμα ποσότητα χρώματος πίσω το είχα 3 στροφές, γιατί αυτό θέλει τα ανοίγματά του, και πάλι η κατανάλωση ήταν πάρα πολύ καλή. Ό,τι αφορά τη βεντάλια full άνοιγμα, εντάξει, όπως τον βολεύει το καθένα, αυτά. Πάντως το πιστόλι είναι τέλειο. Μια χαρά. Δείτε το. Αβαρίτα 892 Παύλα 2. Τέλειο πιστολάκι. 1,3 το μπέκ του. Κοιτάξτε το. Αυτά. Τέλειο. Λοιπόν παιδιά,
Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Εμείς βέβαια θα τα ξαναπούμε σε μία από τις επόμενες πτήσεις μας. Γεια σας.